δίθενανέκδοτα.blogspot.com. Δεν θα είναι για πάντα μαζί μας, αλλά σήμερα θα είναι μαζί μας. Δεν μου λες, κοπελιά, μ' αγαπάς? Σοβαρά, μ' αγαπάς? Και δεν μου λες, μ' αγαπά πολύ? Οκ, σκύψε. Γυρνάει ο Τάκης το βράδυ στο σπίτι του. Η ώρα είναι περασμένες 2 τη νύχτα τώρα. Ο Τάκης είναι ψιλοπιωμένος και η γυναίκα τον περιμένει πώς και πώς. Αλλά καταλαβαίνετε τώρα, με κακές διαθέσεις. Μπαίνει στην κρεβατοκάμαρα ο Τάκης, δεν προλαβαίνει να βγάλει τα παπούτσια του και αρχίζει το κήρυγμα. Τι ώρα είναι αυτή? Δεν τρέπεσαι λίγο, ανεπρόκοπε? Πάλι έπινες, βρωμάς από χιλιόμετρο. Ο Τάκης τι να κάνει? Ο άνθρωπος πέφτει στο κρεβάτι να κοιμηθεί να είμαι, αλλά η γκρίνια συνεχίζεται. Μπλα μπλα μπλα, πηγαίνω αυτό και παντρεύτηκα και έφαγα τα νιάτα μου και η μαμά μου. Με τα 1000 ώρια τελικά τον πιάνει ο ύπνος, κοιμάται, ξημερώνει, η γυναίκα του γκρινιάζει εκεί πέρα μπύρι, αλλά το δωμάτιο βρωμάει αποπνικτικά. Πολύ σύζυγος, βρωμάει σε όλο το δωμάτιο ψαρίλα να είμαι. Εσύ βρωμάς. Εσύ χαμένε. Λέει ο Τάκης, δεν βρωμάω ρε γυναίκα. Εσύ βρωμάς, λέει η γυναίκα. Όχι εγώ ρε γυναίκα, λέει ο Τάκης. Οπότε στίβει κάτω στο πάτωμα και αρπάζει ένα ψάρι από το πάτωμα και το βγάζει από. Αυτό βρωμάει. Λέει η γυναίκα του, καλά, και τι είναι αυτό ότι βρωμάει? Λέει και ο Τάκης, κρεβατομουρμούρα. Δηλαδή, καταλάβατε, δεν ήταν η μουρμούρα που μουρμουρίζει η γυναίκα και γκρινιάζει, ήταν η μουρμούρα το ψάρι το οποίο ήταν κάτω το κρεβάτι, γι' αυτό βρωμούσε κιόλας. Κρεβατομουρμούρα.